ο καφές στο σπίτι, τάξης και καθαριότητα, εγκαταστάσεις υπερσύγχρονες, σε ένα περιβάλλον νοικοκυρεμένο και φτιαγμένο για οικία χρήση. Προσέξτε τα ντουλάπια, την πλαστική σακούλα, την φρυγανιέρα από την εποχή της αμερικανικής βάσης, κάνουμε zoom, τραβιόμαστε, πάνε σκάνει κάμερα, επάνω στην μηχανή του καφέ που δουλεύει για πρώτη φορά, με εξαιρετικά υλικά αγορασμένα από το Coffee Way, το στιέρα επίσης εξαιρετική, τύπου Kenwood όπως μας πληροφορεί εδώ ο κατασκευαστής, και πίσω στο πρώτο φλιτζάνι καφέ, στην πρώτη κούπα του καφέ. Θα δούμε τώρα μια πανοραμική της κουζίνας, προσοχή εδώ, διάφορα άσχετα πράγματα. Πάμε στο τακτοποιημένο τραπέζι, Coffee Way, για να δούμε, ψυγείο, χαρτί κουζίνας, βραστήρας που θα εξαφανιστεί συντόμως, και εδώ, όχι δεν είναι αυτό το φλιτζάνι, το φλιτζάνι μας είναι αυτό εδώ, πλυμμένο και αυτό της ώρας, επιστροφή γρήγορη, σετ σκουπάκι, φαρασάκι για την κουζίνα, για τον νεροχύτη. Επιστρέφουμε πίσω στον καφέ, στο φλιτζάνι, για να δούμε τι έχει γίνει. Να σημειώσουμε ότι δεν έχει χρησιμοποιηθεί το μόνιμο φίλτρο της καφετιέρας, το οποίο είναι αυτό εδώ, ναι. Δεν έχει χρησιμοποιηθεί αυτό, αλλά έχει χρησιμοποιηθεί ένα αριστοκρατικότατο φιλτράκι τύπου Coffee Way. Επιστροφή στην καφετιέρα. Διάφοροι θόρυβοι, ενδεικτικοί. Για να δούμε τι θα βγει από εδώ. Δεν χρησιμοποιήσαμε το κουταλάκι ημερίδας της καφετιέρας. Να το, αυτό εδώ. Χρησιμοποιήθηκε ένα απλό κουταλάκι του γλυκού. Θα δούμε δια της δοκιμής εάν βγήκε παχής, αραιός ή νερομπούλης ο καφές. Για να δούμε. Θερμοκρασία πολύ σωστή. Πολύ καλή θερμοκρασία. Καφετιέρα Fulton. Εξαιρετικών προδιαγραφών. Πλαστικούρα μέχρι τέλους. Δουλεύει κανονικά το λαμπάκι. Για να δούμε. Αυτά, τέλος.